Από εδώ και πέρα μας γράφει και η κάμερα. Όποιος το έκανε δώρο, μας ακούει τώρα. Να ευχαριστήσουμε την Έλλη λοιπόν. Κάναμε τις γνωστάς όμως. Μικρή διαδρομή, βλέπεις εδώ. Ναι. Μικρή διαδρομή στο τιμόνι. Σαν go-kart. Αυτό το καζάκι. Πάλι τρίτη. Πάμε αριστερά, Ηλία. Έχουμε δύο σαμαράκια. Είναι σκληρό σαν αμάξι, αλλά δεν είναι κούτσουρο. Θα μπει στενό τώρα πώς. Προχωρά, σου κανονικά. Δεν ξέρω πώς Τίποτα, προχωρά. Το βλέπεις πως πέρασαμε από πάνω, άνετα. Δεν το καταλαβαίνω. Δεν ήταν... Πάμε, προχωρά. Από δεξιά είσαι ελεύθερος. Ναι. Πολύ ωραίος, πάμε. Πάτα γκάζι και πάμε μεσαία λόριδα σιγά σιγά. Πάτα γκάζι και άκου, πάτα. Έτσι, μπράβο. Άλλη αίσθηση. Πάτα κάτω από γέφυρες, κάνε αντίλαλο. Παίξε, πάτα γκάζι, νόμου βάσα. Πάτα και πάμε αριστερή λόριδα. Φύγε. Ναι, έκτη είσαι. Πατάς λίγο γκάζι και φεύγει κατευθείαν, το βλέπεις εδώ. Πάτα γκάζι, πάτα, μην το βάσα. Δεν ξέρω πόσο εύκολα στρίβει. Αχαρές. Τώρα όπως είσαι, πάτα γκάζι και με το αριστερό το χέρι κάνει ένα κατέβασμα. Την ώρα πατάς γκάζι. Έτσι. Σε πετάει μπροστά, σε εκτοξεύει. Πολύ ωραίος. Δεύτερο κατέβασμα. Έτσι. Πάλι από εδώ, φεύγει. Θέλει για λίγο. Όχι, μια χαρά είσαι. Πάτα γκάζι, πάτα γκάζι και πάμε σιγά σιγά μεσαία λωρίδα. Δεν είσαι γεμάτος όμως τώρα. Επομένως κάνε ένα κατέβασμα. Μπράβο. Για να είμαστε γεμάτοι. Πάτα γκάζι, να το φάμε αυτό για να πάμε δεξιά λωρίδα. Κόψε λίγο. Όπως είσαι χαλαρά, ναι, οι κάμερες είναι εκεί. Πώς έλεγα, 1, 2, στον απέναντι δρόμο ψηλά, 1, 2, 3, 4. Πίσω από την ταμπέλα. Τις είδες. Πάμε δεξιά λωρίδα. Κι άλλο δεξιά. Δεξιά. Βγαίνουμε εκεί στη γέφυρα. Κατεβάσματα τώρα πρέπει να κάνουμε. Κοίταξε τώρα, εσύ βγαίνεις τώρα, εντάξει. Είχαμε 100 χιλιόμετρα, κάνε μου ένα κατέβασμα. Στα 100 μέτρα στρίβουμε. Δεύτερο κατέβασμα. Τρίτο κατέβασμα. Τέταρτο κατέβασμα. Έτσι πράγμα. Καταλαβες. Πολύ σοβαρό θέμα το αριστερό χέρι. Ουσιαστικά τώρα φρέναρες με το αριστερό σου χέρι. Τίποτα, ναι, χωρίς καθόλου. Άλλη αίσθηση. Θα δεις τώρα, έχουμε ακόμα. Πάμε αριστερά. Βάλε. Ωραίος. Στο stop κάνουμε αριστερά. Βάλε Δευτέρα. Τώρα όπως είσαι, βάλε πρώτη εν κινήσει. Εν κινήσει. Ποκάλωσέ το. Οπότε... Έτσι, ποκάλωσέ το εδώ τέλος. Εμείς πάμε αριστερά. Σιγά σιγά. Όλο ευθεία, πιάσα αριστερά. Κάρφωσε. Ανέβα 5.000 στροφές και κάρφωσε. Ανέβα πάλι, άλλες 5 και καλά. Πάμε. Σιγά σιγά. Εκεί έκανε στον απέναντι δρόμο εκεί που είναι βρεμένη. Βλέπεις, ψηλά γύρω. Ακούω εντυπώσεις μέχρι στιγμής. Το αμάξι είναι σε άλλο επίπεδο, δεν έχει καμία σχέση με όλα τα συμβατικά. Άλλη φιλοσοφία εντελώς. Είχες πριν 5.500-6.000 στροφές και έκανες κατέβασμα. Ναι. Σου λέω κατέβασα, δεν ξέρω. Θέση οδήγησης, εντάξει. Θέση οδήγησης, αν και πολύ χαμηλά, τα βλέπεις όλα πάρα πολύ ωραία. Το τιμόνι. Το τιμόνι, μικρές κινήσεις, βολικές. Δηλαδή αλλάζεις κατεύθυνση πολύ εύκολα. Είναι θέμα συνήθειας, νομίζω δεν είναι δύσκολο. Απόκριση γκαζιού. Άμεση, δηλαδή κατευθείαν το πατάς και
Κάτσε να κλείσω τη βίντεο.